θέλω να σου πω κάτι που παρατηρώ πάρα πολύ συχνά στις βαφτίσεις, κυρίως όμως στους γάμους. Κάτι το οποίο θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ απλό. Κανείς όμως δεν το κάνει και κανείς δεν σκέφτεται ότι πρέπει να το κάνει. Αυτό λοιπόν είναι ότι δεν χρειάζεται συνέχεια να προσπαθείς να κοιτάς το φακό. Γενικότερα, μιλήστε μεταξύ σας, γελάστε, αγκαλιαστείτε. Αυτές είναι οι φωτογραφίες που μένουν, γιατί το να στήσω εγώ, ας πούμε, ένα group ανθρώπων, το ζευγάρι, οποιονδήποτε και να βγούμε φωτογραφίες, αυτές είναι φωτογραφίες για εξώφυλλα περιοδικών. Δεν είναι αυτό το αυθόρμητο, το όμορφο, το συναισθηματικό που θέλεις να έχει φωτογραφία γάμου. Και γενικά να σου πω και κάτι ακόμα. Θέλω να είμαι από τους φωτογράφους που προσπαθώ γενικότερα να μην πολύ υπάρχω, να μην πολύ φαίνομαι κατά τη διάρκεια μιας ημέρας γάμου. Προφανώς θα δώσω τις συμβουλές που πρέπει να δώσω, προφανώς κάποιες φωτογραφίες που πρέπει να βγουν στημένες με έναν συγκεκριμένο τρόπο θα βγουν με αυτόν τον τρόπο. Από εκεί και πέρα όμως με ενδιαφέρει να φωτογραφίζω τη στιγμή όπως είναι, αυθόρμητη, με όλο της το συναίσθημα, και να μην πάω εκεί μπροστά και να πω «Α, εσύ κάτσε από εδώ, α, εσύ πάνω από εκεί» και το κόβεις. Νιώθω ότι εγώ προσωπικά όταν το κάνω αυτό το πράγμα, όλο το συναίσθημα που υπάρχει σε μια σκηνή και σε μια δεδομένη στιγμή, το έχω διαλύσει. Γενικά λοιπόν προσπαθώ να κάνω τη δουλειά μου χωρίς όμως να μπλέκομαι στα πόδια όλων αυτών που εκείνη τη μέρα εργάζονται, ετοιμάζονται ή κάνουν τέλος πάντων προετοιμασίες για το γάμο. Κατάλαβες. Κατάλαβες, έτσι. Και σε μια τελική ανάλυση, έτσι, οι φωτογραφίες που εν τέλει θα κορνιζάρεις, οι φωτογραφίες που θα εκτυπωθούν σε καμβά, αυτές που θα βάλουμε στο άλμπουμ, πίστεψέ με, δεν θα είναι οι στημένες φωτογραφίες. Όλα τα ζευγάρια, από όλους τους γάμους που έχω κάνει μέχρι στιγμής και έχουμε φτιάξει άλμπουμ, γιατί υπάρχουν και ζευγάρια που δεν θέλουν, και δεν έχω κάνει λίγους γάμους πλέον, έτσι. Πίστεψέ με, φωτογραφίες που επιλέγουν και για το άλμπουμ και για εκτυπώσεις γενικά και για κορνιζάρισμα και σε καμβάδες να κάνουμε μεγάλες εκτυπώσεις, να τις βάλουν, ξέρω εγώ, σε ένα τοίχο, να το κρεμάσουν κάπου, είναι οι αυθόρμητες. Οι στημένες φωτογραφίες, οκ, υπάρχουν. Κάποιες φωτογραφίες καλό είναι να βγαίνουν και να βγαίνουν στημένες, γιατί δεν υπάρχει άλλος τρόπος να βγουν. Μέχρι εκεί όμως. Θέλω να μου γράψεις εντωμεταξύ στα σχόλια, άμα με όλο αυτό που σου λέω συμφωνείς, αν αυτό που σου λέω, αν είσαι φωτογράφος, με το κάνεις κι εσύ, και τέλος πάντων, ποια είναι και εσάς η άποψή σας σχετικά με όλο αυτό το κομμάτι του στημένη φωτογραφία, αυθόρμητη φωτογραφία στον γάμο συγκεκριμένα. Εν πάση περιπτώσει, με λένε Θάνο, είμαι επαγγελματίας φωτογράφος με εξειδίκευση στη μέρα του γάμου, και αν θέλετε να συνεργαστούμε και μαζί, σε όλα με τα social media θα βρείτε email, τηλέφωνο, website, τα πάντα. Μέχρι την επόμενη φορά να περνάτε καλά. Τα λέμε. Ciao.